Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα καινούριο short. Σήμερα θα ήθελα να σας δείξω έναν τρόπο για να κάνετε αυτό το κόλπο. Βλέπετε αυτό εδώ. Λοιπόν, για να το κάνετε πρέπει να πιάσετε έτσι το μολύβι σας ή το στυλό σας, έτσι, με αυτόν τον τρόπο. Μετά να το γυρίσετε έτσι, πάει εδώ και μετά το ξαναπιάνετε και κάνετε έτσι. Έτσι ακριβώς. Το πιάνετε εδώ για να δείτε καλά. Εδώ. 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 Και τώρα απλά... όχι τόσο γρήγορα, αλλά μπορείτε να δείτε αυτό το βίντεο ξανά και ξανά μέχρι να το μάθετε. Τα λέμε.